Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε να κάνουμε εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα στο τραπέζι βρίσκεται και ο Χρόνης και ο Γιώργος. Η εταιρεία Πολατίδης Group θα συνεχίσει να κάνει εκπαιδευτικά βίντεο, να σας ενημερώνει σωστά. Το θέμα που έχουμε βάλει σήμερα και να το μοιραστούμε μαζί σας είναι σημάδια για λίρες από αντάρτες, από κομιτατζίδες, από Τούρκους. Πάμε να πούμε μεγάλες αλήθειες. Άλλες θα τις ακούσετε για πρώτη φορά. Εσείς που ακολουθάτε το κανάλι μου έχετε δει παρόμοια να εξηγάω σωστά πάρα πολλά και έχετε μάθει από την εταιρεία Πολατίδης Group και από μένα προσωπικά. Γιατί είστε φίλοι, άλλοι έχετε αγοράσει μηχανήματα, άλλοι ακολουθάτε το κανάλι. Εμείς ενημερώνουμε όλο τον κόσμο, πιστεύοντας ότι βοηθάμε και εμείς, βάζουμε ένα λιθαράκι στο σπίτι του Χρυσοθύρα να γίνει πιο όμορφο. Το θέμα που έχουμε βάλει είναι σημάδια. Τα σημάδια τι είναι? Πολλοί έχετε ακούσει ότι ψάξτε αυτό το σημάδι, αν το βρείτε στο βουνό θα βρούμε λίρες. Θα σας πω τι ακριβώς γίνεται σε αυτό το κομμάτι. Προτού 50 χρόνια, 60 χρόνια, θείοι, συγγενείς ανταρτών είχαν βρεθεί στο Ανατολικό Μπλοκ. Άλλοι ήταν στη Σερβία, άλλοι βρεθήκαν στην Τσεχία, άλλοι βρεθήκαν στη Ρωσία, άλλοι στην Πολωνία και σε χώρες που φιλοξενηθήκαν γιατί ήταν αποκηρυγμένοι από το ελληνικό κράτος. Αυτοί λεγόντουσαν αντάρτες, οι οποίοι ήταν επικηρυγμένοι και είχαν αρνηθεί το ελληνικό κράτος και δεν μπορούσαν να γυρίσουν πίσω. Γυρίσαν μετά από το 1974, άλλοι μετά το 1981 και προσπάθησαν να έρθουν να πάρουν αυτές τις λίρες. Αν υπήρχαν λίρες, γιατί όλοι οι αντάρτες δεν κρύψανε λίρες, απλώς οι μαχετές, αυτοί όλοι ήταν 100.000. Από τις 100.000 μπορεί να έχουν κρύψει 1.000 άτομα λίρες. Για να μην σας μπερδεύετε, είχατε ένα συγγενή και είχε φύγει στη Ρωσία και έβαλε λίρες. Αυτό το λέω με μεγάλη εξομολόγηση. Αυτοί όμως τι κάνανε? Κάτσε λίγο πρωτού να σηκωθώ στον πίνακα, να κάτσω πάλι κάτω. Αυτοί τι κάνανε? Κάνανε ένα σημάδι, ξέρω εγώ, στο βουνό, σε ένα δέντρο προσωρινό. Δεν το κάνανε για να είναι πάντα, γιατί δεν πιστεύαν ότι θα χάσουν τον πόλεμο. Είχαν φτιάξει ένα σταυρό, είχαν φτιάξει έναν άνθρωπο, είχαν φτιάξει ένα σχέδιο, ξέρω εγώ, τι μπορούσαν να σκεφτούν στο μυαλό τους. Δεν κρύβανε όμως μόνο λίρες σε αυτά τα σημάδια, κρύβανε και οπλισμό, κρύβανε και ρουχισμό, ήταν σαν πινακίδες. Να ξέρετε ένα πράγμα, οι αντάρτες κατοικούσαν σε μέρη που είχε νερό. Την πείνα την αντέχανε, τη δίψα δεν την αντέχανε. Θέλανε να έχουν νερό. Γι' αυτό, εκεί που μένανε, κοιτούσαν να έχουν πρόσβαση εύκολα σε νερό. Γιατί είχαν οι καραβάνες να πλένουν, να φάνε, να κάνουν φαγητά, γιατί ζούσαν για πολλά χρόνια στο βουνό. Το βουνό το γνωρίζανε σαν τα δάχτυλά τους. Ένα κομμάτι που δεν ξέρετε, μάλλον το ξέρετε όμως το ψάχνετε αλλιώς, έρχονται πάρα πολλοί και εμείς οι ίδιοι βάζουμε σημάδια πάρα πολλά στο Facebook, στο YouTube, στο Instagram. Τι σημαίνει το κάθε σημάδι? Το κάθε σημάδι, αυτοί που τα φτιάξανε για να τα αναγνωρίζουν οι ίδιοι, για να βρούνε λίρες. Οι αντάρτες είχαν το δικό τους κώδικα επικοινωνίας. Έχουν μπερδευτεί κάποιοι και νομίζουν οι αντάρτικες λίρες είναι οι κομιτατζίδικες. Οι κομιτατζίδικες υπήρχε σχέδιο, υπήρχε οχράνα και υπήρχε κρατική παρέμβαση για να γίνει το βουλγάρικο κράτος. Το καταλαβαίνετε αυτά που σας λέω? Αυτό θα μιλήσουμε ένα άλλο ολόκληρο κομμάτι, θα το αφιερώσω και θα το μοιραστώ μαζί σας για τους κομιτατζίδες. Πάμε όμως στο πιο πρόσφατο και ό,τι μπορώ και από εκεί για να μην σας μπερδεύω, γιατί αυτά είναι μπερδεμένα. Εδώ υπήρχαν άτομα που πήγαν να κρύψουν λίρες, οι κομιτατζίδες, και πήγαν να βάλουν λίρες και βρήκαν άλλες λίρες μέσα. Λίρες να ανοίγεις μια τρύπα χωρίς μηχάνημα και να βρεις λίρες. Γιατί υπήρχε κόσμος στην ύπαιθρο. Υπήρχαν σημεία που μπορεί να κρύψανε σε εκεί το σημείο και οι αντάρτες και οι κομιτατζίδες και οι Τούρκοι και οι Βούλγαροι όσοι περάσαν από τη γη. Να σου το πω γιατί. Εμείς που ψάχνουμε με τα μηχανήματα, όταν βρίσκουμε νομίσματα, βρίσκουμε όλες τις εποχές. Μπορεί σε ένα μέρος να βρούμε ρωμαϊκά νομίσματα, να βρούμε βυζαντινά νομίσματα, να βρούμε αρχαία ελληνικά νομίσματα,
να βρούμε διάφορα από ανθρώπους που κατοικήσαν, γιατί κατοικούσαν στα ίδια σημεία, όπως είναι τώρα. Θα φύγω λίγο από το θέμα μου, θα έρθω, γιατί θα το δέσω προς τα πίσω. Είναι όπως είναι η πόλη πάνω στην πόλη. Πώς λέμε στη Θεσσαλονίκη, πρώτο στρώμα τι βρίσκουμε, την τωρινή ιστορία. Μετά την Ορθωμανική ιστορία. Μετά τη Βυζαντινή. Μετά την Ρωμαϊκή. Και μετά την αρχαία Ελλάδα και πάμε έτσι κλασικά. Πάντα πάμε σε διάφορες χρονολογίες που υπηρέτησαν οι άνθρωποι τη γη. Και ζήσανε πάνω στη γη, ερωτευτήκαν, φτιάξανε σπίτια, βρίσκουμε μαρτυρίες πάρα πολλές. Στα βουνά οι μαρτυρίες είναι περισσότερες γιατί υπήρχε ζωή, υπήρχε κτηνοτροφία. Δεν ζούσαν στις πόλεις τόσους κόσμους όσο ζούσαν στην Ήπεθρο. Υπήρχαν χωριά με 2.000 κόσμου και τώρα δεν υπάρχει ούτε ψυχή. 800 άτομα, 1.000 άτομα. Μάνες που φτιάχναν 10 παιδιά, 8 παιδιά, 12 παιδιά και μεγαλώναν με το σάλιο της οικογένειας. Δεν είχαν αυτό εδώ πέρα που έχουμε με το κινητό τώρα, όλα στη ζωή είναι μια αφή. Υπήρχε οργάνωση. Μέχρι η γιαγιά δούλευε, ο παππούς, ο μπαμπάς, η μαμά, τα παιδιά είχαν ένα ρόλο. Μικρά παιδιά 10 χρονών, βοσκούσανε πρόβατα, βοσκούσανε αγελάδες. Κάνανε δουλειές, δουλεύανε για το σπίτι, υπήρχε μία μηχανή. Δεν είχαν απαιτήσεις να έχουν 10 ζευγάρια παπούτσια, 50 σακάκια, να έχουν τα ψυγεία τους χωρίς ρεύμα, μέσα στα κρύα. Δεν υπήρχε το κράτος να τους ανοίξει τους δρόμους, τα μονοπάτια. Είχαν γίνει ένα με την Ήπεθρο και με τη φύση. Το ίδιο έζησαν και οι αντάρτες. Έτσι σας βάζω σε ένα κλίμα για να ξυπνήσει ο εγκέφαλό σας. Γιατί όταν ψάχνουμε χρήματα, ψάχνουμε αυτονόητα χρήματα. Δεν ψάχνουμε τα χρήματα της Τζένης ή της Γιάννας ή της Σοφίας. Αυτές μόνο βρακιά έχουν και κοιλώτες και πουτανιά. Εμείς ψάχνουμε για θησαυρούς. Ψάχνουμε θησαυρούς οι οποίοι ήταν κατσαπλιάδες, ήταν αντάρτες, ήθελαν να κάνουν το δικό τους κράτος, ήθελαν να κάνουν την κυβέρνηση του βουνού, ήθελαν πάρα πολλά. Πολλές λίρες από αυτές στείλανε χαρτιά στους συγγενείς τους. Εγώ είχα ένα συγγενή, για να καταλάβετε, ήμουν ένας αντάρτης από τη Θεσσαλονίκη. Οι φίλοι μου από την Πελοπόννησο λένε πες μας καμιά ιστορία ρε Πολατίδη και για μας. Πες και για την Αθήνα, πες εκεί. Παντού τα ίδια είναι. Μεταφερθείτε στον χρόνο και από τον Πολατίδη θα μάθετε πάρα πολλά. Λέω για εδώ πάνω για τη Θεσσαλονίκη, γιατί αυτά αγγίζουν όμως από τη μια μεριά της Ελλάδας ως την άλλη. Είναι το ίδιο και για την Αθήνα να μιλάω και για το Βόλο και για τη Λάρισα και για την Πάτρα και παντού που υπήρχαν σε μορφή ανταρτών, γιατί ήταν 500 οργανώσεις αριστερές. Υπήρχαν Άγγλοι, υπήρχαν Γάλλοι, υπήρχαν Κατσαπλιάδες, Σαμποτέρ, παντού. Εσείς τα σκέφτεστε, η κάθε περίπτωση είναι μία και διαφορετική. Δηλαδή, αφού ήμουν εγώ από τη Θεσσαλονίκη, είχα συγγενή, ξέρω εγώ, σε ένα χωριό. Έστελνα ένα γράμμα, αφού δεν μπορούσα να έρθω, και έλεγα την αδελφή μου, την ξαδέλφη μου. Σοφία, πάρε αυτό το γράμμα, σε εκείνο το χωράφι έχω αφήσει μία κάσα λίρες. Σε εκείνο το χωράφι είχε ένα όνομα, ένα παρατσούκλι. Δηλαδή, πώς λέμε εμείς τώρα, πρώτη κατηγορία, δευτέρα κατηγορία, κοπρίβα, τσούκα, τσοσνίβα. Είχαν ένα όνομα, είτε ήταν σε σλάβικα, είτε σε τουρκικά, είτε σε ελληνικά. Συνήθως τα ονόματα που υπήρχαν στις περιοχές ήταν σλάβικες, γιατί όταν κατοικήσανε Σλάβοι εδώ, βάλανε τα δικά τους ονόματα. Όταν κατοικήσαν οι Τούρκοι, βάλανε τα δικά τους ονόματα. Οι Βούλγαροι, ο καθένας που ήταν κατακτητής, έφτιαχνε τα δικά του ονόματα. Ή στη γέφυρα την τάδε. Έλεγε, στη γέφυρα την τάδε, δίπλα στο μεγάλο δέντρο, στα 5 μέτρα βορειοδυτικά, έχω αφήσει 2 κάσες με όπλα. Και έχω αφήσει ένα κουτάκι με λίρες. Αν έρθω θα τα μοιραστούμε. Αν δεν μπορέσω να έρθω, κράτησε τα αδελφή μου και πάρτα για σένα ή στην ξαδέλφη του. Αυτά γινόντουσαν. Ή στο βουνό, έλεγε ο άλλος. Πάνω στο Σμανάκο, στο Σμανάκο, στη μεγάλη πέτρα που είναι καθρέφτης, αριστερά, στο ντουβάρι που είναι, ξέρω εγώ, στάβλος, τι μπορεί να έχει. Λέω τώρα με το μυαλό μου, σας ταξιδεύει, γιατί το μυαλό μου είναι αόρατο. Και οι σκέψεις μου είναι αόρατες για να σας ταξιδέψω, να σας πάω στον χρόνο, στον τόπο και στον παρελθόν. Δηλαδή την ιστορία την παντρεύω με τοπίο, την παντρεύω με τα γεγονότα που γίνανε που ήταν αληθινά,
Αν κρύφτηκε χρήμα δεν ξέρω, το οποίο υποψιάζομαι και το μεταφέρω πώς το ψάχνω εγώ. Όταν ψάχνω εγώ για θησαυρούς, ψάχνω κάπως έτσι. Δηλαδή έχω πάντα ένα σταθερό σημείο, είτε είναι μια εκκλησία, είτε είναι μια πηγή, είτε είναι δύο μεγάλα δέντρα ξεχωριστά στο δάσος, είτε είναι δύο μονοπάτια που ενώνονται, ένα ποτάμι που δεν χάνεται ποτέ, γιατί το ποτάμι δεν χάνεται. Η ροή του νερού δεν χάνεται. Μπορεί η Κήτη να αλλάξει, όμως δεν θα αλλάξει πάρα πολύ. Όμως κοντά στην Κήτη κάτι ακόμα υπάρχει. Ή βάζαμε ένα μήλο, ή βάζαμε ένα χάνι, ή έβαζαμε δύο σημεία. Ή βάζαμε ένα βράχο που είναι 3.000 χρόνια να περάσουν, δεν θα αλλάξει και 100.000 χρόνια. Γιατί είναι τεράστιος, ο βράχος έχει όνομα, η περιοχή έχει όνομα, το κάθε μέρος και κρύβανε λεφτά. Τώρα, τι θέλω να πει ο ποιητής ο κύριος Πολατίδης. Ο Πολατίδης τώρα θα μιλήσει ο Χρόνης. Ο Χρόνης τι λέει, ακούστε λίγο, να πιει λίγο ουσκάκι, να σας πει μερικές αλήθειες, περισσότερες από ό,τι ξέρετε. Έλεγε ο άλλος, θα πας εκεί, θα βρεις ένα καντάρι. Αφού βρεις το καντάρι, στα 200 μέτρα υπάρχει, λέει, και ένας λαγός. Αν τα βρεις αυτά τα δύο, υπάρχουν λίρες. Αυτά όμως ποιος τα έλεγε, τα έλεγε ο Αντάρτης που είχε φύγει με τους κομιτατζίδες. Οι πρώτοι, αυτά είναι δηλαδή είναι από τους πρώτους Βαλκανικούς πολέμους. Πολύ δυνατό ουσκι αυτό. Αχ, με έκαψε. Με πήρε τη φωνή, ρε. Αντάρτης, ναι. Στο διάλογο βάλανε εδώ. Τι βάλανε, ρε. Δεν ξαναπίνω, βάλε εκεί. Άκου εδώ. Αφού είπε... Συγγνώμη, φίλοι μου. Αφού είπε... Είναι λίρες εκεί πέρα, σε αυτό το βάρη, σε εκείνη το βράχο, σε αυτή την πέτρα. Ψάξανε να τα βρούνε εκείνη την εποχή, δεν τα βρήκανε ή δεν μπόρεσαν να έρθουνε. Το γράμμα άλλοι δεν πίστεψαν. Και μόλις πήγαν να ψάξουν αυτά τα σημάδια να βρούνε το καντάρι, το λαγό, το σταυρό, ξέρω εγώ τι είχαν φτιάξει, ένα βέλος, δεν βρέθηκε. Τώρα τα ψάχνουν άλλοι. Δηλαδή, αυτοί δεν είναι πλέον στη ζωή, γιατί αν ήταν στη ζωή και ξέραν να μπουν τα σημάδια, θα πηγαίναν να βρίσκαν τα σημάδια, βρίσκαν και τις λίρες. Αυτοί όλοι πεθάναν, φάγανε μία σφαίρα ή δεν μπόρεσαν να γυρίσουν, πεθάναν από τα γεράματα ή τους βρήκε μία αρρώστια. Οι άνθρωποι δεν υπάρχουν στη ζωή, οπότε δεν μπορούν να βρουν τα σημάδια, δεν μπορούν να βρουν και τις λίρες. Η ιστορία συνεχίζεται και από στόμα με στόμα αλλάζουν πάρα πολύ. Και συγγνώμη πιο νωρίς με το ούσκι, δεν ξαναπίνει ο Χρόνης, γιατί ο Χρόνης αυτό το ούσκι κάτι έχει. Θέλω να με δηλητηριάσουν εδώ οι φίλοι μου. Αφού περάσανε πάρα πολλά χρόνια, συνεχίζεται η ίδια ιστορία να ψάχνουμε τα σημάδια, να ψάχνουμε τους θησαυρούς. Ο καθένας μέσα στο κινητό έχει σημάδια, εγώ βάζω σημάδια, ο άλλος βάζει σημάδια, γιατί είμαστε χρυσοθύρες. Το κάθε σημάδι όμως δεν θα τα αφήνετε να μην το ερευνήσετε. Γι' αυτό θα αγοράσετε ένα μηχάνημα, γύρω-γύρω από τα σημάδια, θα ψάξετε να πάρετε μηχανήματα καλά του εμπορίου, τα οποία να είναι αξιόλογα και παγκοσμίως γνωστά, όχι τα φτιάχνει κάποιος στην αποθήκη του, ότι ξέρει αυτός μόνο να κάνει μηχανήματα και όλοι οι άλλοι είναι ηλίθιοι. Γιατί δεν φτιάχνει ένας ένα αυτοκίνητο και να το βγάλει στο εμπόριο, αφού είναι τόσο μάκες? Δεν με αφήνουν οι Αμερικάνοι, δεν με αφήνουν οι Εβραίοι, δεν με αφήνουν οι Ρώσοι, δεν με αφήνουν οι Κινέζοι. Τέλος πάντων, δεν θα κάτσω εγώ να ασχοληθώ ποιος τον αφήνει, ποιος δεν τον αφήνει. Αυτός είναι ένας ανεύθυνος άνθρωπος και πάντα ψάχνει ότι φταίνε κάποιοι άλλοι. Και έτσι θα πάει όλη η ζωή του, γιατί θέλουν μόνο να τον ακούνε ότι έχει το τεράστιο μυαλό και είναι τεράστιος μαλάκας. Οι θησαυροί όλοι αυτοί στα βουνά έχουν ψάξει πάρα πολλά σημάδια και δεν έχουν βρει ούτε ένα θησαυρό.
Γιατί δεν πάνε να πει τα σημάδια ότι κρύβουν μόνο λίρες. Μπορεί να κρύβουν στρατιωτικό υλικό, μπορεί να είχαν λίρες και να μεταφερθήκαν και να πήγανε σε άλλα σημάδια. Αυτά λέγονται οδοπορικά. Κάθομαι και σκέφτομαι τι θα σας πω και δεν διαβάζω τίποτα. Πώς ψάχνω εγώ, πώς έχω ψάξει με ομάδες χρυσοθύρες, πόσα πράγματα έμαθα από εσάς όλους και πόσα πράγματα κάθε μέρα θα μαθαίνω. Δηλαδή, θα σας πάω εδώ στον πίνακα. Εδώ υπήρχαν κάποια σημάδια. Εδώ υπήρχε ένα σημάδι. Θα κάνω το πιο εύκολο γιατί ο σταυρός εμένα με βολεύει και κάνω ένα σταυρό και κάνω και ένα δέλτα. Λέει ένας, άμα δεις το δέλτα, λέει, είναι πάντα, λέει, σπηλιά. Λέω, τέλος πάντων, ο καθένας λέει τα δικά του. Ο κάθε λύτης λέει τα δικά του. Ο κάθε πονηρός για να πάρει μία δουλειά να την ψάξει, ψάχνει τον αφελή για να πάει να γίνει αυτός μετά ερευνητής σε κάτι που δεν το ήξερε. Τι θέλω να πω. Εδώ πραγματικά μπορεί να υπήρχαν 2 κάσες λίρες. Αυτός ήταν ένας τεράστιος βράχος και είχε αυτά τα 2 σημάδια. Και εδώ, στο 1 μέτρο, είχε 2 κάσες λίρες. Εδώ. Ή 2 κάσες όπλα. Από εδώ όμως μπορεί να τα πήρε η οργάνωση και να τα πήγε εδώ. Να τα έφερε 20 χιλιόμετρα, δηλαδή να ήταν στην Τζένα, στην Αρδαία και να έχουν μεταφερθεί στο Καϊμάξαλαν. Ή από το Καϊμάξαλαν μετά να μεταφερθούν να πάνε στο Πάικο. Ή από το Πάικο να πάνε, ξέρω εγώ, στο Γράμμο. Αυτά είχαν ένα σκοπό. Να αγοράσουν, να διορθώσουν και να φτιάξουν στρατό. Το καταλάβαμε ως εδώ. Να το ξαναπώ. Μπορεί όμως να υπάρχουν και εκεί ακόμα. Δηλαδή, να μην έχει μεταφερθεί όλη η οργάνωση. Δεν θέλω να σας ζωγραφίζω γιατί πολλοί κοιτάτε με προσοχή τον Πολαντίδη γιατί μάθατε πάρα πολλά πράγματα. Όπως ήρθαν οι φίλοι από τα Γιάννενα και χαρήκαν πάρα πολύ γιατί βρήκανε θησαυρό που τους είπα να κοιτάξετε μέσα από την πέτρα. Πήγαν ακριβώς, βάλανε μετά το μηχάνημα. Το μόνο που βάλανε, χτύπησε κατευθείαν, βγάλανε 2 κουτιά. Γιατί δεν τους λέω ψέματα, τους λέω αυτό που είναι το αληθινό. Δεν μπορεί να τις πετάξουν τις λίρες κάπου, γιατί δεν θα τις ξαναβρούνε. Παίρνανε μέτρα από πηγές, παίρνανε μέτρα από γωνίες, από κτηνοτροφία. Ολόκληρα χωριά έχουν φύγει από τα βουνά, έχουν σηκωθεί. Μέσα στα σπίτια αυτά τα παλιά κρύβονται θησαυροί, κρύβονται λίρες. Είχα δει τελευταία μια φωτογραφία από ένα σπίτι. Αυτός είχε φύγει και βρέθηκε μετά από τη Ρωσία, βρέθηκε στην Αυστραλία. Η ζωή του έγινε όμορφη, έγινε πλούσιος και εκεί, γιατί οι Έλληνες είναι εργατικοί, δουλεύουν, είτε ήταν αριστεροί είτε δεξιοί, ο Έλληνας πάντα δούλευε. Απλώς έπαιρνε τη σφραγίδα. Όλα αυτά γινόντουσαν για τα συμφέροντα αλωνών. Όπως αυτά τα παιδάκια τώρα που σκοτωθήκαν μεταξύ τους και κλαίνε 50 οικογένειες, όχι 50 οικογένειες, 50 ανθρώποι, μπορεί και παραπάνω. Γιατί 12 άτομα σκοτώσαν ένα παιδί που ήταν στον Άρη, αυτά όμως σκοτωθήκαν για αυτά. Η μία μάνα έχασε ένα παιδί, ένα λεβέντι, και οι άλλες μάνες χάσαν τα παιδιά τους. Γιατί ένας ελαφρόμυαλος, 2 ελαφρόμυαλοι, γίνανε όλοι εγκληματίες. Καταρχήν έχουν στοχοποιηθεί. Δεν μπορεί να ζήσει ο πατέρας και η μάνα αυτού του παιδιού, δεν φταίνε κι αυτοί. Δηλαδή ένας έκανε το έγκλημα, θα φορτωθούν όλο. Αυτό όμως θέλει παράδειγμα για να καταλάβουν όλοι οι Έλληνες, οι ομάδες δεν είναι θρησκεία. Είναι μία αρένα που να πας να διασκεδάζεις, να γελάς και ό,τι αποτέλεσμα να έρθει να χειροκροτάς. Αυτοί καθίσανε και τα φτιάξανε σαν θρησκεία. Φταίνε και οι παράγοντες, φταίει και το κράτος, φταίει και όλο αυτό το σύστημα. Γιατί αυτή είναι προπαγάνδα. Δηλαδή, ο ένας πρέπει να είναι ΠΑΟΚ, ο άλλος να είναι Άρης, είναι εγκληματίας ο Άρης ή εγκληματίας ο ΠΑΟΚ. Ή ο Ολυμπιακός, ή ο Παναθηναϊκός. Οι ομάδες, αυτές εδώ πέρα, όμως πώς λειτουργούνε. Γιατί είναι σάπιο το σύστημα. Γιατί κάνουν στρατόπεδα. Αυτοί που παίρνουν ομάδες, παίρνουν για να έχουν προσωπικότητα, οι πρόεδροι. Οι πρόεδροι, γιατί δεν παίρνουν ομάδες άλλες. Αυτοί όλοι είναι γιατί είναι πιο εγκληματίες οι ίδιοι. Θα λέει τώρα ο Πολατίδης, θα τα βάλεις, λέει, με αυτό γιατί τα συμφέροντα είναι πολλά, το στοίχημα. Όλοι αυτοί οι ηλίθιοι άνθρωποι κάπως πρέπει να φαίνονται. Γιατί θα πάρει αυτός που θα πάρει, ποιος ήταν παλιά, ο Κόκαλης. Του Κόκαλη ο πατέρας, ο Πετράκης,
του Σοκράτη, όχι του γιου, ήταν γιατρός πάνω στο βουνό, με τους αντάρτες. Από παλιές οικογένειες. Ή ο άλλος ο Κοσκοτάς. Αφού είναι τόσο καλοί άνθρωποι. Ένας πήγε φυλακή, ο άλλος εκεί, ο άλλος εκεί, ο άλλος εκεί, ο άλλος εκεί. Ο ένας πήρε το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, ο άλλος το λιμάνι της Αθήνας. Απλώς δεν μπορούν να μιλήσουν γιατί είναι και οι ίδιοι το κράτος. Και τότε στο βουνό αυτοί οι αντάρτες που βγήκανε, αυτοί ήταν το κράτος. Δηλαδή ποιος νομίζει ήταν ο Άρης ο Βελιχιώτης, που δεν το βλέπουν και δεν ξέρουν πολύ, γιατί λένε κομμουνιστής. Ο Ζέρβας. Αυτοί πολέμησαν, όλοι ήταν ο Ψαρός. Αυτοί ήταν όλοι αξιωματικοί του ελληνικού στρατού. Κατάλαβες. Όταν ήρθε ο... Πες τον αυτός που έγινε, τον έκανε και υπουργό το Πασόκ, που ήταν στις Πρέσπες, διαφεύγει το όνομά του, στη συνέχεια μπορώ να το θυμηθώ, γιατί βάζω πάρα πολλά θέματα. Οι λίρες δεν ήταν για να τις κλέψουν. Απλώς υπήρχαν πονηροί και παίρναν εκεί. Υπήρχε πιάτσκο, υπήρχε κόμμα. Έγινε η πρώτη κυβέρνηση του βουνού. Πού έγινε η πρώτη κυβέρνηση του βουνού? Πού? Στο Γράμμο προς τα Γιάννενα. Ένα μικρό χωροκεδάκι, δεν μπορούσαν να κάνουν την Ρουμέντσα. Κάνανε εκεί μια κυβέρνηση, εκεί υπάρχουν θησαυροί. Λέει ένας, γιατί δεν υπάρχουν και στην Αθήνα? Και στην Αθήνα υπάρχουν θησαυροί. Οι γάτες τα αρπάξανε. Οι Άγγλοι ήθελαν να κάνουν χειρότερο κακό από ό,τι κάνανε οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί τους είπανε, θα σας βορβαδίσουμε. Γι' αυτά ήταν, όταν έγινε τα Δεκεμβριανά, ήταν χειρότερα. Γιατί φτιάξανε βασιλιά στο Κάιρο και λέει μια χούφτα ανθρώποι. Δηλαδή, αυτό όλο το κομμάτι, οι λίρες έχουν έρθει με υποβρύχια, έχουν έρθει από τον Τίτο, έχουν έρθει με αεροπλάνα που ρίχνανε οι Εγγλέζοι και ο ελληνικός χρυσός που δεν βρέθηκε ποτέ, που το ζήτησαν οι Έλληνες, για να μάθει και μία ακόμα αλήθεια, γιατί λένε οι Εγγλέζοι, στείλανε επίσημα το Βρετανικό κράτος 33 εκατομμύρια χρυσές λίρες. Δεν τα λέω πολλατίδες, μπείτε μέσα και δέστε. Και ο χρυσός της Ελλάδας δεν βρέθηκε ποτέ και λέει αυτά που σας στείλαμε, παίρνουμε αντίκρισμα το χρυσό που είχε φύγει στη Σούδα και από τη Σούδα έφυγε στο Κάιρο. Πού είναι ο χρυσός αυτός? Αναρωτηθήκατε? Ποιες ήταν εγγύητριες δυνάμεις των Ελλήνων? Έλεγε οι Αμερικάνοι, γιατί δεν τελειώνει αυτός ο αδελφοκτόνος πόλεμος. Ξεκινήσαμε το 40 με τους Ιταλούς και φτάσαμε το 49. Στο Γράμμο και στο Βίτσι, στα σύνορα που ήταν να περάσουν, εκεί κρύψαν τις λίρες. Δεν τις κρύβανε, ξέρω εγώ, μόνο πιάτσκο όταν γινότανε. Αυτά τα θέλουν να αγοράσουν όπλα, θέλουν να αγοράσουν εξοπλισμό, να κάνουν αεροδρόμιο, να αγοράσουν αεροπλάνα. Είναι αυτό που γίνεται τώρα. Βλέπεις, άλλοι θα γίνουν τώρα οι Ουκρανοί, θα γίνουν τα θύματα του πλανήτη. Δεν βλέπεις τι είπε ο Πουτίκ. Ούτε τα μάτια τους θα προλάβουν να ανοίξουν. Μα πού θα τα βάλεις? Ο άλλος έχει χιλιάδες αεροπλάνα, χιλιάδες ελικόπτερα. Με τους απατεώνες αυτούς θα βοηθήσουν όταν θα γίνει ο πόλεμος, μόνοι τους θα μείνουν. Θα φάνε κυρώσεις και χέστηκαν αυτοί. Και γιατί τρέχουν οι Αμερικοί από εκεί? Γιατί θέλει να γλιτώσει τους ρωσόφωνους. Ας γλιτώσει την Κύπρο. Με το ίδιο αποτέλεσμα είχαν πάει και αυτοί. Καταλάβατε. Όλα είναι συμφέροντα. Όλα είναι για τα πετρέλαια, για τα χρήματα, για τον έλεγχο, για τις ενέργειες. Βλέπετε, έφτασε το πετρέλαιο στα 2 ευρώ. Γιατί να μην σατηρήσουμε την επικράτεια? Λέει ο Πολατίδης, μιλάει για όλα τα θέματα. Για όλα τα θέματα, δεν είμαι ηλίθιος. Δηλαδή να σας λέω το πρωί ήπια το γάλα μου, βγήκα το μεσημέρι, βρήκα την κόμενά μου. Δεν είναι έτσι η ζωή μου. Η ζωή μου είναι η κοινωνία ίδια. Η ζωή ίδια. Γιατί το ίδιο θέμα που έχεις εσύ να βάλεις πετρέλαιο, το ίδιο έχω κι εγώ. Αν έρθει ο πόλεμος δίπλα σου, θα έρθει και σε μένα. Και αν δεν έρθει, έχω και μία γνώμη, όπως έχεις και εσύ. Απλώς το Αντάρτικο που έγινε στην Ελλάδα ήταν η Ταϊβάν, ήταν εδώ. Δηλαδή αυτοί οι αριστεροί, σου λέει, όλοι οι αριστεροί ήταν άμυαλοι, δηλαδή όλοι ήταν μαλάκες, όλοι ήταν ηλίθιοι, βλαμμένοι. Και οι δεξιοί οι καλύτεροι. Ρε, και από τις δύο μεριές είχε
ηλίθιους, και οι κομμουνιστές, και οι φασίστες, και οι δραμπάκουλοι, και οι δυνάμεις από το εξωτερικό και το Σαμποτάρ ήταν κατά της ανθρωπότητας. Ένας πόλεμος ποτέ δεν είναι καλός. Μία βία δεν είναι καλή. Σας είπα για το παιδάκι. Βία ήταν. Και τι έγινε, σκότωσε και άλλες οικογένειες. Όταν πέθανε ένας αντάρτης, πέθανε ένας μόνο. Πέθανε και η μάνα του, πατέρας του, συγγενείς τους. Όταν σκοτωνόταν ένας Έλληνας στρατιώτης, ο αδελφός ήταν αντάρτης και ο άλλος ήταν στρατιώτης. Ο άλλος φιλούσε το χωριό, στην Παναγίτσα, το χωριό μου, και οι αντάρτες που μπαίναν το πρωί πήγε είδε το γιο του σκοτωμένο. Γιατί φιλούσε το χωριό, γιατί τους φουσκώναν τα μυαλά. Σε φουσκώνουν τα μυαλά. Σου λέγαν αυτό, ενώ δεν είχε έχθρα ένας με τον άλλον. Ένας Ολυμπιακός με έναν Παναθηναϊκό, τι έχθρα έχουνε? Έχουν να μοιράσουν χωράφια, θάλασσα. Οι άλλοι έχουν συμφέροντα, τα σωματεία. Η ιδέα ποτέ δεν πρέπει να πληρώνεται. Πρέπει να χαρίζεται. Πρέπει να ευλογείται. Γιατί είναι ένα δημιούργημα. Έχω μία ωραία ιδέα. Θέλω να πάω να δω ποδόσφαιρο. Θέλω να δω τον Παναθηναϊκό. Θέλω να κερδίζω Παναθηναϊκό στον Ολυμπιακό ή αντίστοιχα. Όμως όταν δεν μπορείς, δεν μπορείς. Χειροκροτάς ότι δεν μπορείς. Δεν ήσουν καλό σήμερα γιατί, κύριε Γιούφτε, δεν έβαλες λεφτά να αγοράσεις καλούς ποδοσφαιριστές. Δεν την πληρώνει η κερκίδα. Κατάλαβες. Άμα δεν φέρεις ποδοσφαιριστές θα κάνεις πίπες. Παλιά πώς είχε μπάσκετ ο Άρης? Ομαδάρα. Πού να χάσει? Ήρθε όμως ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός με τα λεφτά και πήραν τον μπάσκετ από τη Θεσσαλονίκη. Αυτοί δεν ξέραν από μπάσκετ. Είχε Γκάλι, είχε Γιαννάκη, είχε Φασούλο Πάοκ, είχε Κόρφα, είχε παχταράδες. Μετά λένε ας δούμε κι εμείς λίγο, γιατί οι πλουσιότεροι άνθρωποι ζουν στην Αθήνα. Δεν ζήσουν στη Βέρεια, στην Έδεσα. Και αν δεν είναι πλούσιοι, είναι από παλιά τζάκια οικογένειες. Γιατί αυτοί που κάνανε στο βουνό Κουμάντο τι ήτανε? Τζάκια από τα χωριά. Από μεγάλες οικογένειες. Οι γιατροί κάνανε Κουμάντο στα βουνά, οι καπεταναίοι. Δεν ήτανε τσομπάνοι. Ήτανε, σας λέω, εξωματικοί του ελληνικού στρατού. Που πολέμησαν το 40 και μετά διασκίστηκαν και είχαν οι αριστεροί, ήταν 65-70% τότε. Γιατί δεν υπήρχαν αριστεροί. Όλοι πολέμησαν με τον Γερμανό και τον Ιταλό. Ήμασταν μία γροθιά. Μετά μας διαχωρίσαν οι Άγγλοι για να κάνουν τη δουλειά τους, για να μην καθίσουμε στο τραπέζι διαπραγματεύσεως. Και γι' αυτό ρίχναν αυτές τις λίρες. Λίρες πολλές. Μου λέει ένας παππούς μια φορά, ας τους ρε τους πούστιδες, μου λέει. Και πώς το είπε με ζωή. Μας ρίξανε, λέει, 500 ζευγάρια αριστερά άρβιλα. Του λέω, γιατί ρε παππού, έτσι σαμποτέρ? Σαμποτέρ. Αυτός δεν ήξερε ο καημένος. Αυτός ο σύνδεσμος έπαιρνε τα αριστερά άρβιλα. Ο άλλος ο σύνδεσμος έπαιρνε τα δεξιά. Τα αριστερά πέφτανε στην Έδεσα και τα δεξιά πέφτανε στα Γιαννιτσά. Όταν ερχόταν ο σύνδεσμος σε επαφή, γινόταν ζευγάρι. Αν πέφτανε στον εχθρό να ήταν άχρηστα, όπως και σε αυτό να ήταν άχρηστα. Το ίδιο και με τα όπλα. Ρίχναν τα όπλα αλλού και τα κλίστρα από τα όπλα, τα ίδια όπλα έχουν ένα κλίστρο. Τα κλίστρα τα ρίχναν αλλού. Άμα πέσουνε στον αντίπαλο, να είναι άχρηστα τα όπλα. Δηλαδή υπήρχε οργάνωση. Και κάτι που ξέχασα να σας πω. Είναι τόσα πολλά που θέλω να πω. Πολλές λίρες έχουν μπει και με υπεξίδες. Οι Εγγλέζοι και οι αξιωματικοί του ελληνικού στρατού κρύβανε και χρήματα με πηξίδες. Και ένα κομμάτι που θα έρθω τις επόμενες μέρες, ξέρουμε ότι υπήρχαν 2 Αντάρτικα. Το πρώτο και το δεύτερο. Πολλοί δεν γνωρίζετε, ετοιμαζόταν και το τρίτο. Γι' αυτό υπάρχουν ακόμα κρυμμένες λίρες στα βουνά που ακόμα τα φυλάνε άνθρωποι για να μην τα παραδώσουν. Όμως τώρα τελευταία έχουν πεθάνει αυτοί όλοι και κρύφτηκαν και οι λίρες, γιατί είχαν σκοπό να γίνει και το τρίτο Αντάρτικο. Γι' αυτό υπάρχουν αποθήκες ακόμα με όπλα
Υπάρχουν αποθήκες με λίρες, με τρόφιμα, βέβαια έχουν χαλάσει πάρα πολλά. Κάποια έχουν ελαττηθεί, κάποια έχουν βρεθεί, κάποιοι πονήρεψαν. Όμως η ιδέα ήταν να ξεκινήσει και το τρίτο Αντάρτικο, όπως το πρώτο. Το πρώτο όταν έγινε, είχαν κρύψει για το δεύτερο Αντάρτικο αποθήκες με οπλισμό. Παραδώσαν με τη Βάρκηζα, όμως δεν τα παραδώσαν όλα. Παραδώσαν κάτι παλιά όπλα. Τα πιο πολλά τα είχαν κρυμμένα, ήταν έτοιμες οι αποθήκες. Στο δεύτερο πάλι, που δεν γνωρίζουν πολύ, ήρθαν, δώσαν μια υπόσχεση να γίνει και τρίτο. Απλώς μετά καταλάβαν η κοροϊδία ήταν μεγάλη, γιατί ο Στάλιν και ο Τσόλτσης και ο Αμερικάνος είχαν χωρίσει τον κόσμο πάνω σε ένα πακέτο τσιγάρα. Γιατί αυτό ήταν χωρισμένο από την αρχή και αυτοί πολεμούσαν. Και σου λέει ο άλλος, μια ντροπή φάγαμε, μια ήττα κάναμε. Τώρα με πεις έφταιγε ο Ζαχαριάδης, έφταιγε ο ένας. Δεν ξέρω ποιος έφταιγε. Και σου λέει δεν κάνουμε το τρίτο και έτσι μείναν τα όπλα κρυμμένα, γιατί δεν υπήρχε ένας ηγέτης να τους ξεσηκώσει να γίνει το τρίτο. Και τι έγινε μετά από το τρίτο? Έγινε η κόκκινη προβιά. Το κάναν το αντίστοιχο οι ανθρώποι, οι Αμερικάνοι, οι πράκτορες, CIA και αυτοί. Ακούγεται μια τρέλα όμως. Αυτή η τρέλα είναι αληθινή. Και ήρθε ο Τσοχατζόπουλος, λέω, ο Αβέροφ, το 81, πήγαν να βρουν τους κρύφτες. Κάποιοι κρύφτες τους βρήκανε, κάποιοι δεν τους έχουν βρει. Υπάρχει τόσο βρωμιά, υπάρχει τόσο κομμάτι που δεν το γνωρίζουν και όποιος ήξερε λίρες πήγε τις πήρε. Λίρες που τις ξέρει και είσαι ζωντανός άνθρωπος, εγώ αν ξέρω αυτό που θέλω να πω σήμερα με τα σημάδια, πού είναι οι λίρες, θα πάω να τις πάρω. Δεν τις μοιράζομαι με σένα. Μα δεν τις μοιράζομαι. Το χρήμα έχει αλλάξει στους ανθρώπους, έχει σταυρώσει τον Χριστό. Δηλαδή, εγώ θα ξέρω τώρα 20.000 λίρες που έχουν μία αξία, ξέρω εγώ, 8 εκατομμύρια ευρώ και θα σε πάρω σε ένα ταβατζί. Σε νόμισμα που δεν χάνει ποτέ την αξία του. Πιο δυνατή αξία θα έχει αυτό. Και το δολάριο θα χάσει και το υγεδραχμή θα χάσει και το ΛΕΚ θα χάσει και το ευρώ θα χάσει, ο χρυσός θα χάνει. Ο χρυσός είναι μεγάλη μαγεία γιατί είναι βασιλικό μέταλλο από τα αρχαία χρόνια. Και τα σημάδια αυτά όλα, αν τα ξέρουμε ότι έχει λίρες, δηλαδή εγώ ξέρω τώρα 2 σημάδια. Δηλαδή ξέρω ότι θα πάω εκεί, θα βρω μια αρκούδα, λέει ένας λείπει το πόδι, λέει ο άλλος λείπει εκείνο, πάρα πολλά σημάδια. Αν τα ξέρω εγώ πού είναι αυτά τα σημάδια, δεν θα ξέρω πού είναι οι λίρες. Και τι λένε μερικοί μέσα στο διαδίκτυο, μέσα στο Facebook. Βρες, λέει, αυτό το σημάδι και μετά θα πάμε να πάρουμε τις λίρες. Θα σου δώσω σε ένα, λέει, ένα προσήμαδο ή ένα κολαούζο. Θέλω να πω πάρα πολλά, τώρα βλέπω βιντεάκια πολλά που σπάνουν πέτρες οι Τούρκοι, βρίσκουν λίρες, κάτι άλλα, κάτι άλλα. Ένα πράγμα να ξέρετε, φίλοι μου χρυσοδύρες. Ακούστε μόνο τον Πολατίδη. Πρέπει να κλείσω αυτό το βίντεο γιατί με πείραξε λίγο το ίσκιο μου. Τώρα σύνελθα, κόντεψα να πνιγώ. Κάποιους υπάρχουν και τοξικοί άνθρωποι που μου στέλνουν όχι θετική ενέργεια. Όμως πιο πολύ μου στέλνουν θετική ενέργεια, είμαι δυνατός. Εσείς που ξέρετε τα σημάδια, πρέπει να μάθετε κάτι. Πρέπει να μην τα δείχνετε σε άλλους. Αυτό που θα με ευχαριστήσει εμένα και το λέω μέσα από την ψυχή μου, να μην τα χαλανάτε τα σημάδια, γιατί αυτά έχουν γίνει εκεί για να είναι χιλιάδες χρόνια. Όλα τα σημάδια δεν κρύβουν θησαυρούς. Είναι κάποια σημάδια και εμείς οι ίδιοι δεν μπορούμε να τα ερμηνεύσουμε. Μπορεί να είναι οδοπορικά, να αγοράσετε έναν αγνευτή μετάλλων, να τα ψάξετε τα σημάδια γύρω-γύρω από τα σημάδια, στην ευρύτερη περιοχή, να σκάψετε, να βρείτε αντικείμενα διάφορα. Τα μηχανήματα δεν βαράνε μόνο λίρες, βαράνε μέταλλα. Τώρα υπάρχουν αξιόλογα μηχανήματα στην αγορά, όπως είναι το IBAT. Είναι το καλύτερο μηχάνημα στον κόσμο, νούμερο 1, το πολυβόλο του Πολατίδη. Ένα μηχάνημα που έχει δώσει χαρά σε πολλές οικογένειες Ελλήνων που έχουν βρει θησαυρούς, που με άλλα μηχανήματα που είχαν μια βελόνα, που δεν ήταν ψηφιακά, που δεν είχαν τις δυνατότητες που έχει το IBAT. Γι' αυτό λέει ο Πολατίδης, όποιος φέρει καλύτερο μηχάνημα από το IBAT, θα το δώσω 10 και 15.000 ευρώ. Ας το έχει αγοράσει 40.000 ευρώ, 50.000 ευρώ. Αυτό κάνει 1.300 ευρώ και είναι το καλύτερο στον κόσμο και θα παραμείνει το καλύτερο γιατί είναι το πολυβόλο. Είναι ένα μηχάνημα, όποιοι το έχουν δεν τα αλλάζουν με τίποτα. Είναι λίγο βαρύ, όμως είναι πραγματικό μηχάνημα. Κάποια άλλα μηχανήματα που είναι ψεύτικα, που είναι διαφορετικά, μην ασχολείστε. Πάρτε ένα μηχάνημα ικανό, καλό και τέλειο. Και για εσάς τους φίλους μου που έχετε λιγότερα χρήματα και θέλετε να πάρετε το πιτσιρίκι από την εταιρεία Πολατίδης Group, το Simplex,
Είναι ένα μηχάνημα ως 3 μέτρα διάβροχο, έχει 4 προγράμματα. Είναι ένα μηχάνημα που το έχετε στα χέρια σας, έχετε βρει τα πάντα στη γη. Τώρα με μεγαλύτερο δίσκο θα φτάσετε σε μεγαλύτερα βάθη. Να πάρετε και ένα pick pointer με αξία 140-160 ή να πάρετε και ένα πιο μηχάνημα το οποίο να είναι τρισδιάστατης επικόνησης. Ό,τι θα πάρετε, να πάτε στο μαγαζί, να καθίσετε τεχνική, ηλεκτρονική, να σας προτείνουν το καλύτερο μηχάνημα για σας, για να μην πετάτε τα χρήματα γιατί υπάρχουν δύσκολοι καιροί. Και όλοι που αγοράζετε μηχανήματα, δεν βρίσκει ο καθένας που αγοράζει ένα μηχάνημα ένα θησαυρό. Αυτό πρέπει να το δείτε χόμπι, να πηγαίνετε στη δουλειά σας και τον ελεύθερο χρόνο να ασχολείστε. Από μένα, σαν Πολατίδης και από τον Χρόνη και από τον Γιώργο, να έχετε ένα όμορφο απόγευμα. Γεια σας.